Χορός 21 ή χορός Χέριανιτσα. Η προέλευση του χορού είναι από την περιοχή της Χερίανα της Αργυρούπολης. Θεωρείται αντίστοιχος πολεμικός γυναικείος χορός της Σέρας. Ο χορός αυτός παρουσιάστηκε προς τη Βασίλισσα Άννα. Στην Ελλάδα έχει αποκτήσει πιο ίδιο χαρακτήρα και χορεύεται μεικτά. Χορεύουμε λοιπόν το χορό του Σέρενιτσα. Το νατσί είναι ένα είδος γερακιού. Στην αρχαία Ελλάδα το γεράκι θεωρήθηκε σαν καλός ιονός όταν πηγαίνανε στον πόλεμο. Στις χώρες της Ανατολής πάλι χρησιμοποιήθηκε σαν οδηγός στις εκστρατείες τους και οι Ρωμαίοι το χρησιμοποίησαν σαν σύμβολο στις λεγεώνες τους. Στο Βυζάντιο ήταν σύμβολο της θρησκείας και στον Πόντο θεωρήθηκε σαν το πληγωμένο πουλί που από τον πόλεμο έχασε την περηφάνεια του και τη γη του, όπως εμείς οι Πόντιοι. Χορός λατσί, δηλαδή λετσίνα. Αν παρατηρήσουμε λίγο τα βήματα της λετσίνας, φέρνει στο νου μας τα γαμψά νύχια και το ράμφος του γερακιού. Κατατάσσεται στους πολεμικούς χώρους. Στον Πόντο χορευόταν μόνο από άντρες. Χορός λετσίνα από την περιοχή του Κάρση. Προσπάθεια που βλέπετε από τα παιδιά, χρειάστηκε να πολεμήσουν και οι τρεις σύλλογοι μαζί και δε οι χορευτές 2,5 μήνες τώρα. Το χειροκρότημά σας είναι η μικρότερη ανταμοιβή που μπορούν να πάρουν. Ένα δυνατό χειροκρότημα για τα παιδιά. Όσο πιο δυνατό μπορείτε. Θα συνεχίσουμε με μία ενότητα χορό. Πρώτος χορός από την ενότητα, το τικ, τικ τρομαχτών.
Ο χορός αυτός έχει ίσως το πλησιότερο ποντιακό χαρακτηριστικό από όλους τους χορούς που χορευόταν στον κόσμο. Η ονομασία του χορού έρχεται από το ρήμα τρέμω. Τρομάζω, και με τη λέξη τροματών εννοείται το τρέμουλο ολόκληρου του σώματος. Το τροματό προήλθε από τη σέρα, και αυτό επειδή η σέρα χορευόταν από έμπλους χορευτές, ενώ οι Τούρκοι απαγόρευαν στους Έλληνες να φέρουν όπλα. Έτσι λοιπόν αναγκάστηκαν οι Πόντιοι να χορεύουν ένα μέρος της σέρας που έμοιαζε με τον τίκ, δηλαδή το τροματό. Θα συνεχίσουμε με τη σέρα ή πυρήχιος, δηλαδή χορός της φωτιάς, ο σπουδαιότερος από τους χορούς του Πόντου, που αποτελεί αρχαία ελληνική πολιτισμική κληρονομιά. Ο πυρήχιος χορός λέγεται σέρα επειδή χορευόταν κυρίως κοντά στον ποταμό Σέρα της Τραπεζούντας. Ο χορός αποτελούσε μέρος της πολεμικής αγωγής που υποχρεωνόταν να πάρουν δωρεείς γιατί μάθαινε στους πολεμιστές την απαραίτητη τάξη βάση της οποίας μπορούσαν να γίνουν διάφοροι ελληνικοί στη μάχη. Σύμφωνα με ορισμένους, ο χορός αποτελούσε ουσιαστικά τη μήνυση της μάχης. Και θα κλείσω την ενότητα με το χορό «Τη θανατή το λάγεμα» ή «Κισλάρ Καϊτεσί». Ο χορός αυτός είναι αφιερωμένος στις 30 κοπέλες του χωριού Ασάδ της Πάφρας, που πέσανε πάνω από το κάστρο του Αλή, το Κις Καλεσί, το 1670, στα κοφτερά βράχια της όχθης του ποταμού, και σκοτώθηκαν για να μην παραδοθούν στους ανθρώπους του Τούρκου τερέμπεϊ, Αλή Χασάν. Είναι η κίνηση της κοπέλας που με θεαματικό και αγέροχο τρόπο έκλεινε το χορό του θανάτου πέφτοντας πάνω στα κοφτερά βράχια, για να μην πέσει σκλάβα στα χέρια των Τούρκων. Τα μουσικά όργανα που χρησιμοποιούσαν, ο ζουρνάς, το ταούλι και η λύρα.
μαύρο θάλασσα, τα αρχαία πατρίδα, τη Μηθριδά το καύσεμαν, των κομνηνών το θάμαν. 30 αιώνας έστεκες περήφανον αδάκα κι ανέπτυξες τα γράμματα, το εμπόριο, τα τέχνες κι ένουσνες κάστρων άπαρτων και λίνων προμαχώνας. Κι έρθανε χρόνια δύστιχα με δάκρυα γομάτα, αφού έρθαν Τούρκοι βάρβαροι των πόντων που να αρπάζνε και να φανίζνεν τη φυλή, να κάγνεν και να σπάζνε νέους και γέρους και μωρά, μανάδες και γριάδες, και μάζευαν οι Έλληνες σε πόλεις και χωριά κι απέσω σπίτια εβάλανετς κι απέσα εκκλησίας, κι αφού έκλειδα πάρωναν πόρτας και παραθύρε, με έναν άψιμο και ένα ξινάρτη ψήναν τον επέρναν. Κι απάνσι πόντου τα βουνά και τα ψηλά ρασία, τα παλικάρια ξέβανε τι πόντου οι αντάρτες και πολεμούν όλοι οι Τούρκς που την πατρίδα σπάσνε και βάρβαρα κι άνανδρα τι πόντιους ματώνε, μόνον γιατί σαν Έλληνες και χριστιανοί αντάμα. Όπλα του ένα μασέρ, ένα ξινάρ και ένα δύο βόλε και πολεμούνε άνισα αμόνον Λεωνίδας με την καρδία στη δύναμη αμόν κι 300 που αμόν κι τότε αετσιάδα σε άλλα θερμοπύλας με ίδια πάντα ιδανικά και πίστηση πατρίδαν από καρδίας ηρωικά μόλον λαβέτσα ίσνε. Βασίλαγας, Παντέλα Μισού, Ευκλήδης και Κουρτίδης, όλα τα παλικάρια του τον Τούρκο κυνηγούνε κι ήτανε όλων των εχθρών ο φόβος και ο τρόμων και σώσνε έτσι ήρωες χιλιάδες πατριώτας. Αμάσια, Σάντα ηρωική, Σαμσούντα και Ρασούντα, αρχαία σύνοπη ξακουστή πάφρα και τραπεζούντα, ήτανε με τα ηρωισμούς και την αυτοθυσία, την πόντιον την ανταρτών, συμπόντου τα ρασία, μάρτυρες αδιάψευστη και αιώνια μνημεία, για ιστορική συνέχεια και τη φιλή συνέχεια. Αμόν οι Τούρκοι εν πολλοί κι οι πόντιοι οι ολίγοι, και οι αντάρτες όλων χάνονταν και όλων λιγοστεύνε. Παρακαλούνε Έλληνες η μακρινή πατρίδα, βοήθεια πολεμική, αγλίγορα να στέλνε, για να μπορούν να κυνηγούν των βάρβαρων των Τούρκων και μετεκίντς από κοινού εκείνον να νικούνε. Όμως εκείνον το καράβ με οπλισμό γομάτων που αραγμένον έτωνε σι Πειραιά το μόλον και έτοιμο έτωνε να φεύγει, να πάει για τον πόντο. Ξάι πάει και ξεκίνησε, στον πόντο ξάι και δεύε και φέκεν τι αντάρτε μου χωρίς έναν βοήθεια.
πολεμούνε Παναχή για δύναμη των Τούρκων κι όταν των αδύναμων άτιτς να πολεμούνε αντί τελείως αδοξά σα χαιρετούν να ρούσνε παίρνεν απόφαση τραλών και ευθύς αυτοκτονούνε λύρα παίξον τραγούδια πέθυμα η Ρωμανία είναι πάρθαν. Και το χορευτικό θα κλείσει τη σημερινή του παρουσία με το χορό Πιτσάκ ή τη Μαχαιρή. Το Πιτσάκ ή τη Μαχαιρή είναι γνωστός χορός στον Πόντο από την αρχαία εποχή και η πλοκή του χορού είναι παρόμοια με αυτή που παρουσιάζει ο ξηροφών. Όπως και τώρα, έτσι και στον Πόντο, ο χορός χορευόταν από δύο που κρατούσαν μαχαίρια, με κατάληξη τον εικονικό θάνατο του ενός. Ο νικητής στη διαμάχη κέρδισε την καρδιά μιας νέας κοπέλας, για χάρη της οποίας και δινόταν αυτή η μάχη. Πολλοί θεωρούν ότι το Πιτσάκ κλείνει το χορό σέρα, προσθέτοντας ότι τα δύο πλέον παλικάρια συνεχίζουν την όρχηση και μετά τη σέρα, όταν οι χορευτές κουραζόταν και αποσύρονταν.
δυνατό σας χειροκρότημα για όλους αυτούς τους χορευτές σήμερα. Για τους 2,5 μήνες που τώρα πολεμάνε για να παρουσιάσουν αυτό το πράγμα. Που 2,5 μήνες τώρα πολεμάνε για να πάρουν την ημέρα νίκης. Είναι τα δικά σας παιδιά, ανήψια σας, εγγόνια σας. Το χειροκρότημά σας παρακαλώ, δυνατό και ζεστό. Και θα ήταν άδικο να μην χειροκροτήσουμε και τους μουσικούς μας. Στη λύρα, Γραμματικόπουλος Λάμπης και Χουρουζίδης Αλέξης. Στον ταούλι, Καρυπίδης Στέφανος και Πετρίδης Σπύρος.